Ωραία ήταν πες. Ναι, στο παιδί είναι Αυδιάνα. Ναι, καλά ήταν. Νομίζω το Ποσειδώνας να κάνετε παρέα. Δεν το πρόσεξα. Ας τα αυτά. Ο καιρός να κρίνει. Άλλος δεν σου κοίτασε. Πρόβλημα του. Μα τι λες, είναι Ποσειδώνας. Μου είναι αδιάφορο. Άστε που είναι και νόστιμος. Να το φας εσύ τότε. Άλλες να σε στήσω. Δεν με καταλαβαίνετε. Άλλο και αρλεφές μου απέρχουν τα μυαλά μας. Είναι ότι δεν έχει μυαλό. Εμένα δεν αρέσει. Ναι, αλλά μην ξεχνάς ότι είμαστε γοργόνες. Γιατί γοργόνοι δεν υπάρχουν. You know? Υπάρχουν όμως ψαράδες. Ψαράδες. Αυτή η βρωμάνα ψαρίλα. Ψαράδες είναι. Ψαρίδα θα μυρίζουν. Για ήταν βοιατζίδες, θα μύριζαν εύτη. Γιατί είπες ψαράδες. Τίποτα. Πώς τίποτα. Τους ανέβρες. Εγώ άκουσα. Ναι, και εγώ τα άκουσα. Για μέρα ήταν νερό που έτρεχε μέσα στο νερό. Ο ήλιος φώτιζε παντού, μεγαλούσε του ουρανού. Χορεύανε γοργόνισο, τα χρώματα μες στον βυθό, μια ηρεμία, μια χαρά, ένωσε μέσα στην καρδιά. Μα όπως όλα στη ζωή, αυτό δεν κράτησε πολύ. Και ξαφνικά χωρίς να ζει, μπλέχτηκε μέσα σε αυτό. Ήταν το δίχτυ ενός ψαρά που την εγκώδισε καλά. Χτύπαγε, φώναζε πολύ, μα δεν κοβόταν το σκηνή. Έμεινε ώρα εγκλωβισμένη, μέσα στη θλίψη τελειωμένη. Και τότε φάνηκε αυτός, μια οπτασία μες στο φως, η δύναμη του θεϊκή και η ματιά του μαγική. Με μια στο δίχτυ σκίζει και κάνει την καρδιά να φεγγίζει. Πω τι άκουσαν τα αυτιά μου. Αυτό σίγουρα δεν θα το αρέσει το Ποσειδώνα. Πώς τι το λένε τώρα? Δεν μπορώ και να μην του το πω, θα βρω το πελά μου. Βρε θα του το πω και ας κάνει ό,τι θέλει. Μα δεν του το λέω. Θα τα κάνει άνω κάτω στη θάλασσα. Είναι και νευρικός. Ой με τι πάθαμε. Φουρτούνες που μας βρήκαν κι εγώ στη μέση. Λοιπόν θα του το πω και ό,τι βρέξει ας κατεβάσει. Χάθηκες φίλε. Ναι ρε Ιωφών, καιρό έχουμε να σε δούμε. Όχι και καιρό, πριν 4 μέρες δεν τα λέγαμε. 4 μέρες δεν είναι καιρός. Πολύς καιρός είναι. Υπερβολές. Όχι και υπερβολές, από εκεί που συναντιόμασταν κάθε μέρα ξαφνικά βάρες μας εξαφάνισαν. Πήρες ρεπά από τη σημαία. Είχα τρεξίματα από εδώ και από εκεί. Ναι, να ταΐσεις τα μωρά. Χαχα, ωραίο αυτό, άκου τα μωρά. Ιωφώνε, με ένα πρόσωπο μου μυρίζεται. Πρόσωπο, τι γυναίκα? Όχι κοκοβιός. Μυαλό ξουράφι έχεις μωρά αδερφάκι μου. Το φόν λάλατο. Ρε παιδιά, όχι δεν. Βρε άλλα το που σου λέω. Μια μέρα ήτανε αυτή όπως οι άλλες.
ύπουλα πλάσματα. Πολλοί ψαράδες έχουν χαθεί από γοργόνες. Η δική μου γοργόνα είναι διαφορετική. Είναι τόσο όμορφη. Έχει δίκιο ο Καλύβιος. Πρόσεξε. Θα τη ξαναδώ σήμερα. Η θάλασσα μου ανήκει, καθώς και όλα τα πλάσματα που κατοικούν μέσα της. Ανόητε έκανες λάθος που βρέθηκε στο δρόμο μου. Η Γοργό θα γίνει δική μου σήμερα, παίρνοντας τη δική σου θνητή μορφή. Πω λαχτάρα. Μεγάλη θάλασσα και ο ουρανός γίνει κανένα. Την άτι γλιτώσαμε. Ο Ιωφών. Ιωφών. Πάει ο κακομοίρης ο Ιωφών. Δεν απαντάει, λες να έγινε το μηδέο. Δεν πρόλαβε, το κύμα του κατάπιε. Οργή Θεού. Σίγουρα αυτή η γοργόνα κρύβεται πίσω από αυτό το κακό. Ποιος ξέρει, ποτέ δεν θα μάθουμε. Πω τι έγινε, πάει ο καημένος ο Ιωφών. Ο Ποσειδώνας έγινε πύρη και μανία. Οπότε τώρα τα έχουμε όλα και τα τρία κακά. Πήρε ο Ποσειδώνας γυνή, Γοργό και θάλασσα. Απαπα και έρχονται κι άλλα. Η Γοργό έρχεται εδώ να συναντήσει τον Ιωφών. Ποιον Ιωφών όμως? Όχι το κανονικό. Αυτό πάει, το κλείνει οι ρέγγες τώρα. Αλλά τον fake, τον Ποσειδώνα. Πω μπλεξίματα. Τι να κάνω τώρα? Αυτό δεν είναι δίκαιο. Εσείς παιδιά τι λέτε, δίκαιο το βλέπετε αυτό? Όχι. Δεν είναι, ξέρω, αλλά τι μπορώ να κάνω? Ένας μικρός και μόνος αστερίας είμαι. Πώς θα τα βάλω με τον Ποσειδώνα? Δεν μπορεί, κάποιος τρόπος θα υπάρχει. Θα στύψω το κεφάλι μου να κατεβάσει καμιά ιδέα. Πω, έρχεται η Γοργό και δεν έχω τελειώσει και το στύψιμο. Ιδέες τέλος. Δεν πειράζει, θα αυτοσχεδιάσω. Θα σε βοηθήσω και εγώ, Αστερία. Γεια σου, Αστερία. Καλό στο κορίτσι. Για πού το βάλαμε? Δεν μπορώ να σου πω, είναι μυστικό. Δεν είσαι και σίγουρη? Τι είπες? Τίποτα, κάτι δικό μου. Καλά. Να σε αφήσω γιατί βιάζουμε. Εγώ δεν βιάζομαι ποτέ. Γιατί όπως λέει και μια σοφή παροιμία, αν τη ξέρω αυτή την παροιμία, όποιος βιάζεται πεινάει. Τι πεινάει ρε υπόκαμπιος, κοντάφτη είναι. Εγώ δεν σου πιστεύω αυτής της παροιμίας. Ήρθε καιρός να τις πιστέψεις. Γιατί ήρθε καιρός. Περίεργος μου ακούγεσαι σήμερα, Αστερία. Εγώ περίεργος, ίσως να με ζάλισε η θάλασσα. Χαχα, ωραίο αστείο. Καθόλου αστείο. Είχε μια θαλασσοταραχή πριν λίγο. Ναι, αλήθεια λέει. Πού να στα λέω. Σηκώθηκε ένα τεράστιο κύμα και... Τι? Και τίποτα, ζαλίστηκα, αυτό είναι όλο. Καλά να κάνεις και εσύ να γυρίσεις από εκεί που ήρθες, γιατί ζαλιστείς και εσύ. Αποκλείεται, δεν γυρίζω πίσω. Μαζί με το κύμα που σηκώθηκε ήρθαν και καρχαρίες. Καρχαρίες εδώ? Καλά σου λέει, καρχαρίες εδώ. Ναι, υπόκαμπε, καρχαρίες. Ναι, και σκυλόψανε. Μα τι λες? Γι' αυτό σου λέω γύρνα πίσω. Δεν γυρίζω. Κεφάλινες, δολοφόνοι. Δεν γυρίζω. Και θαλάσσιοι δεινόσαυροι. Είσαι περίεργος σήμερα. Καλά του είπα. Φεύγω. Εντάξει, φύγε, εγώ σε προειδοποίησα πάντως. Ιωφών. Γοργό, επιτέλους ήρθες. Εδώ είναι ο ναός μου. Πώς τολμάτε να βεβηλώνετε το χώρο μου με τις βρωμερές πράξεις σας? Η οργή και το μένος μου θα πέσει στα κεφάλια σας. Καταραμένοι να είσαστε για την υπόλοιπη ζωή σας. Και εσύ, Γοργό, όση ομορφιά έχεις πάνω σου να γίνει ασχήμια.
μια μέδουσα θα γίνεις. Τα μαλλιά σου φίδια φαρμακερά και όποιος θνητός θα σε κοιτά να μαρμαρώνει. Κάτι κακό έχει συμβεί, κακό μεγάλο. Της Αθηνάς όλη η οργή έπεσε πάνω. Με 3 κατάρες τρομερές, χωρίς όμως εσύ να φταίς. Ο κοριόμορφη εσύ ξανθομαλούσα, που άθελα σου εγγύθηκες, του Ποσειδώνα τη μούσα. Εσύ τώρα εμπλέχτηκες μέσα στην αδικία και στους θεούς ξεσήκωσες τέτοια φιλοδικία. Το αποτέλεσμα φρικτό ήταν για σένα νεγοργό, με όψη πια φρικιαστική θάλασσα θα διαβαίνεις. Λουλούδιζα σε μια ζωή τυραννημένης. Νητό ποτέ δεν θα μπορείς να ανταμώσεις, γιατί με μια ματιά θα το ξετρώσεις. Το είπα εγώ, δεν το είπα. Ναι, το είπες, το άκουσα και εγώ. Όποτε έγινε το καμένο το κορίτσι, δεν βλέπετε. Εδώ που τα λέμε, το μάστο, να το δεις. Εγώ με τίποτα δεν σφάξανε και να μαρμαρώσω μετά. Εγώ πάντως την προειδοποίησα. Αλλά είσαι ξεροκέφαλη, γοργό μου. Δεν γύρναγες πίσω με τίποτα. Ξεροκέφαλη, δεν λες τίποτα. Κούτσορο απελέκητο. Ήθελες από εκεί να το φας το κεφάλι σου. Πω ξεροκεφαλά. Όσο το σκέφτομαι αναστατώνομαι, ας πούμε κάτι άλλο. Ναι, καλά λες. Λοιπόν, θα πούμε μια ιστορία. Μια φορά και ένα καιρό στην αρχαία Ελλάδα, τότε προώρους φορούσαν σαντάλια και οι θεοί έκαναν τα δικά τους. Γράφανε ιστορίες για θεούς ή μη θεούς, θεσμούς και τέρατα. Τότε λοιπόν στο Άργος γεννήθηκε ο Περσέας. Πριν γίνει λοιπόν ήρωας ο Περσέας, ήταν μωρό. Ναι, σωστά ακούσατε. Η μαμά του η Δανάη ήταν χυσμένη σε έναν πύργο, γιατί ένας χρησμός είπε πως ο γιος της θα φέρει μπελάδες στον παππού του, τον βασιλιά Ακρίσιο. Γκου, εγώ μπελάδες. Ο Δίας είδε τη Δανάη και την ερωτεύτηκε. Έτσι κατέβηκε στη γη, μεταμορφωμένο σε χρυσή βροχή. Έλα τώρα, ποιος θα το πίστευε, ένας μπαμπάς βροχή. Και έτσι γεννήθηκε ο Περσέας. Όμως ο βασιλιάς Ακρίσιος, ο παππούς του Περσέα, δεν χάρηκε καθόλου. Ο χρησμός που του είχε δώσει ο Μάντης έλεγε πως ο εγγονός του ο Περσέας θα τον σκότωνε. Έβαλε τη μητέρα και το μωρό μέσα σε ένα ξύλινο κυβότιο και τους έριξε στη θάλασσα. Ωραία αρχή! Ούτε καρότσι δεν μου πήραν. Η θάλασσα τους έφερε στο νησί Σέριφο, όπου εκεί ήταν ο βασιλιάς Πολυδεύκης. Εκεί τους βρήκε ένας ψαράς που τους πήρε στο σπίτι του, μέχρι που ο Περσέας έγινε ένας δυνατός νέος.
Καλώς ήρθες, Περσέα. Ωραίο παλικάρι είσαι. Και η μητέρα σου είναι πολύ ωραία κυρία. Το βλέμμα σου δεν μου αρέσει, βασιλιά μου. Μα τι λες, εγώ απλώς θαυμάζω. Αν μπορούσα να ξεφορτωθώ αυτόν τον Περσέα. Κι έτσι ο Πολυδεύκης σκέφτηκε ένα πονηρό σχέδιο. Ακούστε, ετοιμάζω μεγάλο γλέντι. Θέλω δώρο μεγάλο μοναδικό. Περσέα, μπορείς να μου φέρεις το κεφάλι της Μέδουσας, της πιανής, της γοργούς με τα φίδια. Μήπως να του φέρω ένα καρπούζι καλύτερα. Άκου εκεί δώρο που ζήτησε από τον Περσέα. Πιο δύσκολο δεν θα μπορούσε να βρει. Πω, και τώρα τι κάνουμε? Μη φοβάσαι, Περσέα. Εγώ ήθελα αφήτα να σε βοηθήσω. Πάρε αυτή τη ασπίδα καφέ. Ευχαριστώ, Θεάσινα. Κι εγώ σου δίνω τα φτερωτά μου σαντάγια, αλλά μην τα λερώσεις μόλις τα έχω διαλύσει. Τι άλλο χρειάζομαι? Μια ομπρέλα, ένα GPS? Θα χρειαστείς και πληροφορίες. Πήγαινε στις 3 γριές. Μόνο αυτές ξέρουν μου μένει Μέδουσα. Δώσε μου το μάτι, εγώ γράφω καλύτερα. Ψέματα, χτες έπεσες πάνω σε μια κατσαρόλα. Δεν το αφήνω. Του μόλις πληρώνω. Γεια σας, ψάχνω τη Μέδουσα. Μήπως ξέρετε που είναι? Άχι καημένη κοπέλα. Κανείς δεν τη επισκέπτεται πια. Όλοι φοβούνται τα μαλλιά της. Ποιος είναι? Δεν τρέπω. Δώσε μου το μάτι. Όχι, δικό μου είναι. Αν θέλετε το μάτι πίσω, πείτε μου πού να πάω. Στη σπηλιά, πέρα από τα βουνά. Εκεί που τα φίδια χορεύουν και οι πέτρες μιλούν. Εντάξει, ευχαριστώ. Ορίστε, πάρτε το. Δικό μου είναι, δικό μου είναι. Δικό μου είναι. Και να ξέρετε, το μάτι έχει λίγη σκόνη, να το καθαρίσετε. Και να μην ξεχάσεις να της πεις, να με πάρει τηλέφωνο. Μου χρωστάει μια τσατσάρα. Καλά, δεν το πιστεύω. Άκου 3 γριές με ένα μάτι, δεν προλαβαίνουν να δουν τίποτα. Αφού έμαθε ο Περσέας που είναι η Μέδουσα, πάει κατευθείαν να την βρει. Ποιος ήρθε στη σπηλιά μου? Τι είναι αυτό, το μαλλί που κουνιέται μόνο του? Μαλή, αυτά είναι τα φίδια μου. Μη μου τα προσβάλλεις. Συγγνώμη, δεν ήθελα να σας κουρέψω. Και τι θες εσύ εδώ? Θα βγάλεις selfie με τη Μέδουσα. Πρόσεχε, Περσέα. Μην την κοιτάξεις στα μάτια, γιατί θα γίνεις ένας δεύτερος εμείς του πραξιτέλη. Δεν θα σε κοιτάξω παρά μόνο μέσα από την ασπίδα μου, γιατί θα με κάνεις άγαλμα. Αχ, όλοι το ίδιο λένε. Κανείς δεν βλέπει πέρα από το βλέμμα. Ξέρεις κάτι, δεν είσαι τόσο τρομερή τελικά. Και εσύ δεν είσαι τόσο γενναίος, αλλά τουλάχιστον είσαι ευγενικός. Περσέα, μην ξεχνάς το σκοπό σου. Συγγνώμη, Μέδουσα, αλλά πρέπει.
Έγινε πέτρα, αλλά τουλάχιστον όμορφη πέτρα. Μπρρρ, ούτε ψήλους στο κόρφο της. Δεν θα ήθελα να ήμουν. Έτσι στα καλά, καθούμενα να γινόμουν πέτρα. Τι λες καλέ? Παπά, δεν το βρίσκω καλή ιδέα. Τι καλά που είναι υπόκαμπος. Ζήτω ο Περσέας, ο γενναίος, που την μέγουσα νίκησε και δεν έγινε άγαμα. Μπράβο μικρέ ήρωα. Ελπίζω να κράτησες τα σαντάλια καθαρά. Και να θυμάσαι, η εξυπνάδα νικάει τη δύναμη.